Δραστηριοποιηθήκαμε στις φυλακές γυναικών στον Ελαιώνα Θηβών, όπου στήσαμε ένα σχολείο με στις φυλακές. Το όραμα και το στοίχημα ήταν αν θα μπορέσουμε να πετύχουμε τη μεταμόρφωση αυτών των γυναικών που έχουν εμπλακεί στα δίχτυα της παράβασης. Και εκ του αποτελέσματος είμαστε ικανοποιημένοι. Βρήκαμε τρόπο να ανασύρουμε, όπως λέμε, τις κρατούμενες από τα κελιά και να τους φέρουμε σε ένα εργαστήρι γνώσης, όπου αποδείχθηκε λυσιτελές και αποτελεσματικό στα προβλήματά τους και στο βαθμό αυτοσυνδυσίας τους. Το όχημα που μας βοήθησε να διανύσουμε αυτή την απόσταση ήταν τα σχολεία δεύτερης ευκαιρίας, τα οποία λειτουργούν εκτός φυλακής για παροπλισμένες ομάδες πολιτών, για ανθρώπους που έχουν μόνο ένα πολιτήριο δημοτικού. Είναι ένα πλαίσιο που λειτουργεί χωρίς βιβλία, όπως έχουμε πει. Λειτουργεί μόνο με το λόγο, τη σκέψη, τη φαντασία, την ελπίδα, τον αυτοσχεδιασμό, και με αυτούς τους τρόπους μπορέσαμε να αναστήσουμε αυτούς τους ανθρώπους οι οποίοι ουσιαστικά είχαν ξεγράψει και ήδη τη ζωή τους. Το βασικότερο πρόβλημα ήταν να μας αποδεχθεί η δομή της φυλακής. Δηλαδή οι σοφρονιστικοί υπάλληλοι, η κοινωνική υπηρεσία, οι οποίοι είχαν συνηθίσει σε ένα παροχημένο τρόπο λειτουργίας, θα λέγαμε ένα μοντέλο τιμωρητικής τακτικής. Πετύχαμε να λειτουργούμε αλληλέγγυα, ισότιμα, με ανθρώπους που είναι διαφορετικοί από εμάς, αλλά που ουσιαστικά έχουν τις ίδιες ανάγκες και τις ίδιες ελπίδες να ζήσουν σε ελευθερία, να πραγματώσουν τα μικρά τους όνειρα, να σχεδιάζουν ένα μέλλον για τον εαυτό τους, για την οικογένειά τους και τα παιδιά τους. Αξιοποίησαμε, θα λέγαμε, τις δυνατότητες που μας παρέχει η προσωπικότητά μας, οι περιβόητες νοημοσύνες, οι οποίες δεν είναι μόνο λογική, είναι τόσες άλλες, ιδιαίτερα συναισθηματική, κοινωνική, η περιβαλλοντική, η αισθητική νοημοσύνη, και εργαζόμενοι πάνω σε αυτά τα μοντέλα, θα λέγαμε, παιδαγωγικά, έχουμε αποτελέσματα. Δεν θες να ζεις μόνος. Η μοναξιά, θα λέγαμε, δεν είναι τόσο εγωιτευτική. Ίσως τη χρειάζεται για φιλοσοφική ανατένιση του μέλλοντος, για λίγο, αλλά πάντα επιζητεί την επικοινωνία με τους άλλους. Δεν μπορούμε να ζήσουμε μόνοι, αναζητούμε τον άλλον. Και αυτό είναι τόσο σημαντικό. Η ζωή είναι τόσο μικρή που είναι κρίμα να πηγαίνει χαμένη. Αν λοιπόν πραγματικά πιστέψει κάποιος ότι αξίζει τον κόπο να αλλάξω τα οράματα, μπορώ να τα αλλάξω. Και η ζωή λοιπόν, όταν είναι ζωντανή, είναι γλυκιά. Και αυτή η γλύκα συνέχεια θέλεις να πολλαπλασιάζεται. Αυτή η επικοινωνία με τους άλλους, το κοίταγμα στα μάτια, αυτή η ερωτική σχέση θέλει συνέχεια να επαναλαμβάνεται. Και αυτό για σένα είναι οδηγός. Είναι οδηγός και στόχος.